Παιδιά, σε ένα νέο βίντεο είμαι ο Παναγιώτης και τι πρέπει να κάνετε, αυτό το ξέρουμε όλοι. Like και subscribe. Βλέπετε ότι εδώ ξεκίνησα να σπάω, γιατί εδώ θα βάλουμε σανίδα, παιδιά. Θα το κάνουμε σανίδωτο. Παίρνουμε φιαδάκι. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια, εσείς που ξέρετε από brain rolls, τα brain rolls. Πείτε μου, σας αρέσουν, δεν σας αρέσουν, πείτε μου. Γι' αυτό πάμε να πάρουμε λίγη σανίδα. Τι χρώμα να εγκάω, αν έχει μπλε να εγκάω μπλε. Όχι παιδιά, γι' αυτό και εμείς θα την κάνουμε κανονική σανίδα. Δεν μπαίνει ρε, δεν μπαίνει ρε. Καλά ρε, μπαίνει διπλό. Όχι παιδιά, για να σας πω γιατί μπαίνει διπλό. Εκεί που βλέπετε ότι είναι διπλό, μπαίνει διπλό γιατί είμαστε από ψηλά και φαίνεται πιο ψηλό καμωμένο ρε. Γι' αυτό πάμε λίγο πιο κάτω. Τώρα βλέπετε πως είναι ένα. Εκτορικό ποταμό, κοκοφάντο, ελεφάντο, πομπάτηρο, κροκοντήλ, σπιούνιρο, γκολούμπιρο, τουλιμέρο, τουλίτσινα, καπουτσίνα, μπαλάρι, λίλα, εσπρεσόνα, σινιόρα. Παιδιά, όσοι το ακούσατε αυτό, πείτε μου, είναι καλό, είναι άσχημο, κάντε με ένα like αν είναι καλό. Αν είναι άσχημο, γράψτε μου τα στα σχόλια. Και αν είναι καλό, κάντε ένα subscribe και ένα like. Και τώρα δείτε πόσο ωραίο έγινε ρε παιδιά. Δείτε πόσο ωραίο έγινε ρε. Αυτό το ρε είναι συνεχάμενα. Γι' αυτό. Και τώρα πάμε λίγο πιο... Ναι. Ήρθαμε να πάρουμε λίγο παιδιά, δεν ξέρω. Δεν θα πάρω diamond, γιατί αν πάρω diamond παιδιά, εκείνο που θα δείτε ότι γύρισε από πάνω έγινε γιατί αυτό το έκανα έτσι. Γιατί δεν ήθελα να κόψω το βίντεο, γιατί δεν θα έβγαινε καλά. Γι' αυτό τώρα το θέλουμε αυτό όμως. Ναι, αλλά λίγο να χάσουμε και ένα υλικό. Είμαστε πάνω πλοία. Εκεί που βλέπετε ένα μισοτέγιο σπιτάκι, πάμε εδώ. Αυτό θα γίνει ένα κανονικό σπίτι παιδιά. Και αυτό θα γίνει ένα κανονικό σπίτι σε ένα άλλο βίντεο που θα γυρίσουμε. Εντάξει. Τώρα παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο ρε. Και ας είμαι και από τους νέους χρήστες του Minecraft. Νομίζω είναι... δεν έχω ακόμα δεν θα παίξουμε σερβερ. Παιδιά, δεν θα σας πω το λόγο. Θα βάλουμε σίδερο, τι να βάλουμε παιδιά, πείτε μου ρε. Πείτε μου, μην τρεβες, θα βάλω αυτό. Και τώρα θα πετάξουμε πάνω.
να μας χαθεί ο κόσμος. Αυτό ακόμα ρε. Αυτά παιδιά είναι αυτά εδώ ήτανε. Αυτά είναι τα σύννεφα παιδιά. Από εδώ έχει φεγγάρι και από εδώ έχει ήλιο. Τι λέτε να δούμε πόσο ψηλά καταλήγει να πάει. Τώρα ανεβαίνουμε ή... Παιδιά ανεβαίνουμε. Ακόμα ανεβαίνουμε. Παιδιά χάνονται και τα σύννεφα ρε. Ρε. Θα γίνουμε σπιονίρο, κολουμπίρο. Παιδιά, ο σπιονίρο κολουμπίρο, το brain roll, είναι πουλί. Λοιπόν, πάω προς το armor things. Και ανεβαίνω. Δείτε πόσο γρήγορα πάμε ρε. Παιδιά δείτε πόσο γρήγορα πάμε. Τώρα... Παιδιά θα το αφήσω και θα πέσω κάτω, δείτε. Δείτε πόσο γρήγορα πέφτουμε. Αυτό πόνεσε παιδιά. Ήμασταν εκεί πάνω και ήρθαμε εδώ κάτω. Ρε θα βρέξει. Μπλέξαμε. Μπλέξαμε. Οπα. Αυτή είναι η... Αυτή παιδιά είναι η εκκλησία μας. Καταλάβατε. Εντάξει παιδιά, κάντε ένα like και ένα subscribe. Bye.